Όσον αφορά το ελληνικό πολιτικό σκηνικό, με τρεις κουβέντες. Εγώ είμαι πολύ παλιός performer, δημοσιογράφος δηλαδή. Ναι, Καρολίνα, καλησπέρα. Καλό μήνα. Θέλω να πω λοιπόν, τι με κοιτάς. Να μην πω καλησπέρα σε πέντε φίλες, σε τηλεθεάτριες. Είναι φίλη σου η Καρολίνα, βλέπω. Λοιπόν, και στην κυρία Πόπη. Θέλω να πω, επειδή εγώ είμαι πολύ παλιός, λοιπόν, να σας πω το εξής. Το Πασόκ εξαερούται. Βγαίνει ο κύριος Κασίς και λέει, εγώ φοράω παντελόνια. Δεν θα τα κατεβάσω μπροστά στην Τρόικα. Ο κύριος Κουβέλης, τι να πει αυτός. Εγώ είμαι αριστερός. Είμαι μια δημοκρατική αριστερά, μια ψυχή. Μια ψυχή αριστερή με Γκραν Μαρνιέ, με Τραμπουή. Είμαι, τι είναι. Με Τραμπουή, με Γκραν Μαρνιέ, πώς είναι. Είναι και λίγο του Σαλονιού, είναι και λίγο Τρεσίκη, είναι και λίγο των Ομήλων. Τι είναι, και βγαίνει και ο κύριος Χατζησοκράτης και αρπάζεται από τα παράθυρα της τηλεόρασης και λέει, η λογική του Αντώνη Σαμαρά πρέπει να πέσει στο τραπέζι των δανειστών, να τους πούμε, παιδιά. Έτσι και πάμε σε εκλογές. Όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν μια κενεύλογο, μια βίαιη πτώση. Μιλάμε για βίαιη. Μιλάμε για αυτό που λεγόταν παλιά στην αεροπορία ρωμαϊκό κερί, δηλαδή αλεξίπτωτο που δεν ανοίγει και φεύγει ο αλεξιπτωτιστής στο κενό και σκοτώνεται. Πριν η ζέλος δεν υπάρχει. Είναι ένας χοντρός ζύγδης. Τεράστιος χοντρός ζύγδης. Σας λέω επειδή είμαι παλιός εγώ. Ο Κουβέλης δεν θα το θυμάται κανένας. Στη Νέα Δημοκρατία υπάρχει ένας κορμός, πάντα υπήρχε στη κεντροδεξιά και στη δεξιά, που το παλεύει στο 13-14, ανέλπιστη αντοχή του Σαμαρά. Ανέλπιστη. Εγώ δεν το περίμενα. Εγώ περίμενα δηλαδή να του έχουν κάνει τα γυαλιά τζάμια. Αυτή τη στιγμή, γιατί όμως δεν τα κάνουν τα γυαλιά τζάμια. Αυτή τη στιγμή δεν έχει κυβερνησιμότητα ο ΣΥΡΙΖΑ. Έχει ανέβει μέσα σε μερικούς μήνες από το 4% στο 27%. Και σύμφωνα με την τελευταία δημοσκόπηση που δημοσιεύεται σήμερα, 23 ο ΣΥΡΙΖΑ, 20 η Νέα Δημοκρατία. Δεν έχει κυβερνησιμότητα. Και ξαφνικά εγώ πέφτω κάτω το πρωί στο Real FM, γιατί ακούω το φίλο μου, το Λαφαζάνη, να λέει δεν είμαστε έτοιμοι να κυβερνήσουμε. Εκείνη την ώρα λέω, το παλικάρι πάσχει από χρόνια ειλικρίνεια. Καλός ως κομματικός στέλεχος, αλλά στον προθάλαμο της εξουσίας κρακ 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 πέταξε τι. Φωτοβολίδες αλήθειας. Φωτός. Δεν είμαστε έτοιμοι να κυβερνήσουμε. Συνιστώσεις, ιστορίες. Το παλεύει ο Αλέξης. Πάει στο Βερολίνο και φωνάζει. Εδώ είναι η χώρα του Σίλερ. Εδώ είναι η χώρα του Γκέτε. Εδώ είναι η χώρα όπου οι Γερμανοί είναι άψογοι. Είναι οργανωμένοι. Έχω κρατήσει όλες τις ομιλίες του στη Γερμανία. Δεν μου γλιτώνεται. Καταλαβαίνετε. Θα παίξουν όλες. Αυτό είναι, όπως λέμε, preparation. Διπλωματική προετοιμασία. Κάτσε παιδί μου αν έχεις καρέκλα. Διπλωματική προετοιμασία στον προθάλαμο της εξουσίας, φίλες και φίλοι. Πρέπει να τα αποφλοιώνετε αυτά. Τον βγάζουν το Λαφαζάνη γρήγορα στον Νίκο Χατζηνικολάου το μεσημέρι. Και λέει ο Λαφαζάνης, εγώ δεν είπα ακριβώς αυτό. Βεβαίως και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι έτοιμος να κυβερνήσει ως ατμομηχανή, δεν το είπε, έτσι το λέω εγώ. Αλλά δεν μπορούμε και να δώσουμε απαντήσεις σε όλα τα θέματα του ελληνικού λαού. Εγώ έχω την αίσθηση, αγαπητέ φίλε μου καλέ και ειλικρινή απόλυτα Λαφαζάνη, δεν έχετε καμία απάντηση και για κανένα από τα οξύτερα προβλήματα, τα οξύτατα που αντιμετωπίζει ο ελληνικός λαός. Λυπάμαι που το λέω, την τριμερή τη βλέπω και έχω τάσεις. Αλλά δεν έχετε απάντηση εσείς σε κανένα από τα προβλήματα. Θα διαχειριστείτε την ίστατη μιζέρια. Θα διαχειριστείτε την οργή, φθινόπωρο και οργή μεγάλη. Τα σταφύλια της οργής. Είναι σίγουρο. Κάτι παραπάνω από σίγουρο.
ότι θα καταπιεί αυτή η κρίση 4-5 κυβερνήσεις. Λαρούα, Μένεμ, θα φεύγουν όπως στην Αργεντινή. Και θα είναι χειρότερο το τέλος των σοσιαλιστών αν οι ξένοι, που είναι όπως συνέβη πάντα στην ελληνική ιστορία, την τελευταία στιγμή τράβα τους το χαλί. Κυπριακό. Κρακ! Έξω από την Ευρωζώνη. Αν το πούνε τότε, όλοι αυτοί που παριστάνουν τώρα το λόμπι του ευρώ, και εγώ είμαι υπέρ του ευρώ, το λόμπι του ευρώ, με το γύρισμα σε χαλαρό νόμισμα, αγοράσανε Ελλάδα και Βουλγαρία μαζί.